Αμάν, ο πατέρας της κοιμάται στην καρέκλα. Χωσέ, θα το μαχαιρώσω. Αν τον πετύχω, είμαι και τυφλός. Φέρε το μαχαίρι. Από εδώ ρε μαλάκα. Μάρκες, δραπουτσαρά. Με σκότωσες, αλλά μάθε πως είσαι ο πραγματικός γιος μου. Ο γιος του Δον Μαρκές, αλλά πάρ' τον και δώσ' τον. Αχ, τι έκανα ο πατροκτόνος. Δεν πειράζει Μάρκες. Πάμε να πάρουμε την κοπέλα μου, την Μαρία Λουίζα. Και τώρα είσαι πλούσιος. Α, ναι, είμαι πλούσιος, πολύ πλούσιος. Θα κάνω λέιζερ και θα ξεκαβενοχώ. Άδελφε, τώρα θα παντρευτώ το Χωσέ και θα ζήσεις πολύ ελεύθερη και πλούσιοι. Ναι. Εγώ φίλος, θέλω και χωρίς τα λεφτά σου.